στις εσχατιές του Άθωνα, εκεί που η ρομαντική αγριότητα και το τραγικό μεγαλείο της φύσης φθάνουν στο κατακόρυφο, εκεί που οι μεγαλοπρεπείς και ηλιοκαμένοι βράχοι αμιλώνται προς τους άγριους βράχους και τους λόφους, βρίσκονται ως ιερό βήμα του πελώριου ναού του υψίστου τα ονομαστά καυσοκαλύβια. Πρώτος γνωστός ασκητής της περιοχής στάθηκε μία από τις διαπρεπέστερες πνευματικές φυσιογνωμίες του αθωνικού μοναχισμού, ο Όσιος Μάξιμος ο Καυσοκαλυβίτης. Από την προσωνυμία του Οσίου πήρε και η τοποθεσία την ονομασία Καυσοκαλύβια. Με την σημερινή θεσμοθετημένη μορφή της, η Σκήτη ιδρύθηκε στις αρχές του 18ου αιώνα από τον Όσιο Ακάκιο τον Καυσοκαλυβίτη 1630-1730, ο οποίος ασκήθηκε σε σπήλαιο που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά της Σκήτης και όπου 4 αιώνες πριν είχε ασκηθεί ο Όσιος Μάξιμος. Με το πέρασμα του χρόνου και λόγω της μεγάλης αρετής και αγιότητος του Οσίου άρχισαν να συγκεντρώνονται γύρω του μοναχοί από διάφορα μέρη του Αγίου Όρους ή και άλλοι που έγιναν μοναχοί από τον ίδιο. Όταν αργότερα οι πατέρες αυξήθηκαν πολύ σε αριθμό, ο Όσιος Ακάκιος οργάνωσε τη μοναστική τους κοινότητα σε Σκήτη, ορίζοντάς τους και τυπικό που θα ακολουθούσε ο τρόπος της ζωής τους. Έτσι ιδρύθηκε η Σκήτη που αφιερώθηκε στην Αγία Τριάδα. Αργότερα ο Όσιος Ακάκιος με θαύμα του έβγαλε το νερό, το αγίασμα δηλαδή, με το οποίο ιδρεύεται μέχρι σήμερα ολόκληρη η Σκήτη. Επιπλέον των 2 Οσίων Μαξίμου και Ακακίου, την Σκήτη καθηγίασαν οι Όσιοι Νήφων τον 14ο αιώνα και ο Άγιος Νείλος 1651 και οι Οσιομάρτυρες Ρωμανός, Νικόδημος, Παχώμιος και Κωνσταντίνος. Στην δυτική πλευρά των Καυσοκαλυβίων υψώνει τα κτίρια της με το μεγάλο τρούλο του παρεκκλησίου της και τον θαυμάσιο κήπο που την περιβάλλει, η νεότερη στην ιστορία της Σκήτης Καλύβη, που είναι αφιερωμένη στον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο και η οποία επωνομάζεται τον Ιωσαφαίο. Η μεγαλοπρεπής καλύβη του Αγίου Γεωργίου των Ιωσαφαίων πήρε την προσωνυμία αυτή από τον ιδρυτή της ομώνυμης συνοδείας γέροντα Ιωάσαφ το 1880, που καταγόταν από τον Ανδρονίκιο Κεσαρίας. Έχοντας ο γέροντας μεγάλη ευλάβεια ως Καπαδόκης στον Άγιο Μεγαλομάρτυρα Γεώργιο, αξιώθηκε μία νύχτα που αγρυπνούσε να δει τον Άγιο, ο οποίος τον παρέλαβε και του έδειξε τα κάλλη του παραδείσου αλλά και την φρίκη της κολάσεως. Γι' αυτό και όταν το 1882, 2 χρόνια μετά την κοίμηση του γέροντος Ιωάσαφ, η συνοδεία του από την κερασιά όπου βρισκόταν κατέβηκαν στα Καυσοκαλύβια, κατεδάφισαν τη μικρή και παλιά καλύβη της Αναλήψεως και έκτισαν νέα προς τιμή του Αγίου Γεωργίου, κτίζοντας παράλληλα μεγαλοπρεπές παρεκκλήσι προς τιμή του Μεγαλομάρτυρος.
γέρον Ιωάσαφ ήλθε στο Άγιον Όρος το 1848, συλλογιζόμενος τη ματαιότητα του κόσμου, εγκαταλείποντας αυτόν συν της γονεύσιντε και συγγενεύσει και πάντα τα απατηλά αυτού. Κατά των βιογράφων του ιερομάρτυρος Ιωάσαφ ασκήθηκε στην αρχή μόνος του και στη συνέχεια με τη συνοδεία του διαδοχικά στη Μονή του Αγίου Παντελεήμονος, στην καλύβη του Αγίου Νικολάου της Ιβηρητικής Σκήτης Προδρόμου, στο κελί του Αγίου Δημητρίου Κερασιάς, στην καλύβη του Αγίου Νικολάου της Σκήτης Κουτλομουσίου, στην καλύβη του Ευαγγελισμού της Σκήτης Αγίας Άννης και στο κελί των εισοδείων της Θεοτόκου Κερασιάς, από όπου η συνοδεία του γέροντος Ιωάσαφ μετά την κοίμησή του μετακόμισαν, όπως προαναφέραμε, στα καυσοκαλύβια. Ανάμεσα στους αδελφούς Ιωσαφαίους διακρίθηκαν ο ιερομόναχος Αντώνιος από τις Μιλιές Πηλίου, που διαδέχθηκε τον γέρο Ιωάσαφ στην γεροντία της Καλύβης, ο ιεροδιάκονος Χρυσόστομος από τον Πολύγυρο, ο μοναχός Γεώργιος από τις Κιδωνίες της Μικράς Ασίας, ο μοναχός Ιωάννης, αδελφός του γέροντος Ιωάσαφ, ο οποίος ως αγιογράφος θεωρείται ανώτερος από τον Ιωάσαφ, ο μοναχός Ευθύμιος ο Χίος, ο μοναχός Ιωάννης από τη Σάμο και ο μοναχός Αντώνιος από την Σαμαρίνα Γρεβενών, ο τελευταίος Ιωσαφαίος. Πάταξε την πολλά
Αμήν. Σώσον Κύριε τον λαό σου και προς την προνομία σου. Στήριξον Ορθοδόξων πολιτεία, λόγιος και βασιλεύων και χωρίνων και την ανώπιν νίκη. Διότι και στον Θεό μόνοι ευλογημένοι. Κύριε τα χείλη μου ανοίξει το στόμα μου και την πνεύμησή σου. Κύριε την κριτήρισε την κοντά σου πολύ πανίστα με μια πολύ νέωση και γέμου και σου λέει το Θεό αυτού. Συ δε Κύριε περίπτωση μου ηλιώσου και εξώτη και φάει μου φωνή μου προς Κύριε και έφτασε το και ψέρω μου εξώσου Αγίου του. Εγώ έχει μείνει και ήκουσα εξηγιάζεται από την Κύριο σε λήψη τέμου που βρίσκω να την μεριά μου λόγω και ήκουσα μεθενέμου. Ανάστατο και τον Θεό μου και εσύ απάτητος πάντως εχθρεβάζει μου Θεός όλος των αυτών συνέτρεψε. Η Κυρία σου Κύριε και το λαό σου ευλογία σου που έχει μείνει και ήκουσα εξηγιάζεται από την Κύριο σε λήψη τέμου. Κύριε, μην το θυμώσουν να έχεις μη δεν τους παιδεύσουν και τα παιδιά του κεφαλή μου σε φορτία μου βαρύ καλή σταντημένη. Προσώσαν και εισάξαν μόνο πέρα μου προσώπου της αγνωσίας μου βαρυπός και κατεχάμουν του νέους θεούς. Όλη την ημέρα και φοβάζουν τα πίσω και εξομολύσουν δέσαι. Κύριε, ηγήσετε τον τάφο του Θεός την αλήθεια σου και απολύν. Που γνωστήσετε το σχόλιο της μαθιάς σου και η δικαιοσύνη του Αγίου Πυριακή. Καγόβρωσε, Κύριε, εκέτρεψε και το πρέπει σου και προφάσου. Είναι ότι Κύριε από τη σφυγή μου αποστρέψε το σκόσου μου και το φως συνόλυσε τη θεωτική προμορφή του Χριστού και του Χριστού. Η χτύπη του και λεγόν Κύριος να πρόσθεται και πουλιέρος του Χριστού και της Θεής είναι ονομενή. Που κατά τα σανομίας Ή ως δεοστεδριμένα νιώθει αυτόν, την κατέρευε των καλοπισμένα και ευκοσμένα, όσο μειώνται ναού, τα μία αυτού πλήρη εξερεύσονται. Εκ τούτο εις τούτο, τα πρόβατα αυτών πολύ το κατηστήσονται εν τες εξόδεις αυτών, η βόλη των παχής, ουκ εστί κατάπλων φραγμού, ουδέ διεξόδους ουδέ κραυγή εν τες πλατείες αυτών. Μακάρις ο ταύτεστη, μακάρις λαός ο Κύριος ο Θεός αυτού, ύψος ο Θεός, το βασιλεύς μου, και ευλογείς το όνομά σου εις τον αιώνα και στον αιών αιώνα, και δεκάστη ημέρα ευλογήσω σε, και ενές το όνομά σου στον αιώνα και στον αιών αιώνα, Μέγας Κύριος και νετός πόδρα, και τη μεγαλοσύνη αυτού, ούκ εστί πέρα, γενεά και γενεά, επενέσει τα έργα σου, την οδοπρέπεια της δόξης της τελειοσύνης σου, να λείψει και τα θαυμάσια διηγήσονται, και τη δύναμη των φοβερών σου ερούσι, και η μεγαλοσύνη σου διηγήσονται, μνήμη του Πάρτου Κρίστου Χριστό σου εξερεύσονται, και τη δικαιοσύνη σου αγιάζονται, οι κτήρων των λίμων Κύριος Μακρός και πολυέλεος, Χριστός Κύριος στη σύμβαση, και η κτηρνία Έλειψη και του Κύριου να σου δίνει τη ζωή μου σαν το Θεό μου συμπάθει, και φίλου και υπάρχουν σε εκείνους ανθρώπων, πίσω και σε Κύριε, εξελεύσει το πνεύμα του και επιστρέψει στην κοινωνική του μέρα όλο της πάθης του Ιησού.
Μακάριος ο Θεός Ιακώβ, βοήθος του Χριστοκυλικίου του Θεού, που πείσαν την θάλασσα των υπάρχουν αλλαγής. Το φυλάσσου τα αλήθεια, στον ιόνο και τα χρήματα της αδικουμένης ενότητα τροφή της γνώσης. Κύριος Λίγος Δεδημένος, Κύριος του Κυκλούς, Κύριος των Δεδημένος, Κύριος των Thank you.
Αλληλούια. Ιες τότες εν οίκον Κυρίου, εν αμέσικου Θεού ημών. Αλληλούια. Ενείτε τον Κύριον ότι αγαθός Κύριος, ψάλατε το όνομα τι αυτού ότι καλό. Αλληλούια. Ότι τον Ιακώβ εξελέξατο εαυτό Κύριος, Ισραήλης περιουσίας μόν εαυτό. Αλληλούια. Ότι εγώ ένοκα ότι μέγας ο Κύριος και ο Κύριος ημών παραπάντα στους θεούς. Αλληλούια. Πάντα όσα ηθέλησεν ο Κύριος επίησεν, εν το ουρανό και εν τη γη, εν τες θαλάσσες και εν πάσες τες αβύσεις. Αλληλούια. Ανάγων εφέρας εξεσκάτου της γης, αστραπάσεις ιετών επίησεν. Αλληλούια. Ο εξάγων ανέμους εκ θησαυρών αυτού, ως επάταξε τα πρωτότοκα Αιγύπτου, από ανθρώπου έως τίνους. Αλληλούια. Εξαπέστειλε σημεία και τέρατα εν έσω σου Αίγυπτε, εν Φαραώ και εν πάση της δούλης αυτού. Αλληλούια. Ως επάταξε έθνη πολλά και απέκτηνε βασιλείς κρατέους. Αλληλούια. Τον Σιών βασιλέα των Αμοραίων και τον Όρ βασιλέα της Βασάν και πάσες τες βασιλείας Κανaan. Αλληλούια. Και έδωκε την γην αυτόν κληρονομία, κληρονομίαν Ισραήλ λαό αυτού. Αλληλούια. Κύριε, το όνομα σου εις τον αιώνα και τον μνημοσύνον σου εις γενεάν και γενεάν. Αλληλούια. Ότι κρίνει Κύριος τον λαόν αυτού και επί της δούλης αυτού παρακληθήσετε. Αλληλούια. Τα είδωλα των εθνών, αργύριων και κρυσίων, μέγα χείρων ανθρώπων. Αλληλούια. Στόμα έκουση και ουρανίσουσι, οφθαλμούς έκουση και Δεύτε προσκυνήσομαι και προσπέσομαι Χριστό. Βοήθησάσι, είδονι καιρός επρόσδεξος, είδονι ημέρας
καλύβη αυτή έζησε τον φιλόσοφο βίο των μοναχών ο ιερομόναχος Ιωάσαφ από την Κοριτσά, γεννηθής το 1870 μέχρι και το 1938, ο οποίος κοινοβίασε εκεί το 1888. Ήταν καλός και διακριτικός πνευματικός και πολλούς αγιορείτες πατέρες βοήθησε μέσα από την διακονία του αυτή. Ήταν πολύ ευλαβής, φιλότιμος, πράος, ταπεινός, ελεήμων και εξαιρετικά φιλομαθής. Η διακονία του ως βιβλιοθηκαρίου της Χίτης αποδείχτηκε εξαιρετικά ευεργετική, καθώς όχι μόνο ανασυγκρότησε επιτυχώς τη μικρή, πλην όμως πολύ αξιόλογη βιβλιοθήκη του Κυριακού, φροντίζοντας όχι μόνο για τον πλουτισμό της με νέες συλλογές βιβλίων, αλλά και για την συντήρηση των παλαιών χειρογράφων και παλαιτύπων. Συνεργάστηκε δε με τον ευλόγιο Κουρίλα Λαβριώτη, μετέπειτα Μητροπολίτη Κοριτσάς, για τη σύνταξη του πρώτου καταλόγου χειρογράφων της Κίτης. Εκοιμήθη το 1938 και η κηδεία του υπήρξε πάνδημη. Με το θάνατο του τελευταίου αδελφού των Ιωσαφαίων το 1990 έκλεισε ο ιστορικός κύκλος αυτής της μεγάλης και ένδοξης αγιορητικής αδελφότητας. Στις μέρες μας, με τη χάρη του Θεού και τις πρεσβείες του Αγίου Γεωργίου, δημιουργούνται με την εγκαταβίωση του ιερομονάχου νεοφύτου και της συνοδείας του οι κατάλληλες προϋποθέσεις, ώστε η ιστορική αυτή καλύβη να γράψει μια νέα ένδοξη σελίδα στην ιστορία του. Η καλύβη του Αγίου Γεωργίου των Ιωσαφαίων έγινε γνωστή στον πολύ κόσμο για τις αγιογραφίες που φιλοτεχνήθηκαν με τέχνη και επιμέλεια στον άνετο και καλά οργανωμένο εργαστήριό της, από το οποίο εξήλθε μεγάλος αριθμός φορητών εικόνων, περί τις 10.000. Έγραφε το 1930 ο Λεοντοπόλεος Σοφρόνιος Ευστρατιάδης περί της καλύβης του Αγίου Γεωργίου και των περίφημων ζωγράφων Ιωσαφαίων. Οι ορώμενοι πίνακες εν τη καλύβη εμαρτύρουν εργασίαν πολυμερέστατην και υπερθαύμαστον. Οι εξέλθοντες της καλύβης και περικοσμούντες ήδη ναούς και ανάκτορα αυτοκρατόρων και βασιλέων, πατριαρχών και αρχιερέων, οικίματα και οίκους χριστιανών, οι ρυθμημένοι και καταγεγραμμένοι εν δυσή κώδικση της καλύβης, εξέπλητον από το 1859 μέχρι το 1911. Εξήλθον εκ της καλύβης 5.169 εικόνες ιερέ και από το 1912 έως το 1924 έτερε τι άφθε 1.220. Η Ανατολή και οι Δύσεις, ο παλαιός και νέος κόσμος, η Μεγάλη Ορθόδοξη Εκκλησία του Βορρά, πάσα πόλης και χώρα κατέχει αγιασμού δώρων εκ της ερημικής ζώσης πηγής. Έργα των Ιωσαφαίων υπάρχουν στη Μόσχα, στην Αγία Πετρούπολη, Οδυσσό, Κίεβο, Σόφια, Τραπεζούντα και Κωνσταντινούπολη, όπου ο Πατριάρχης Ιωακήμ ο Τρίτος τα τοποθέτησε στο Πατριαρχείο και σε ναούς της πόλης. Στην Αμερική, την Αίγυπτο, τη Ρουμανία, τη Σερβία και τη Γερμανία. Στη πατρίδα μας πολλοί ναοί κοσμούνται με εικόνες έργα των Ιωσαφαίων. Στην ίδια την καλύβη του Αγίου Γεωργίου φυλάσσονται αρκετά και σημαντικά έργα του εργαστηρίου. Οι δεσποτικές εικόνες στο τέμπλο καθώς και οι ελαιογραφίες του τρούλου του παρεκκλησίου προέρχονται επίσης από τον χρωστήρα των Ιωσαφαίων. Οι Ιωσαφαίοι δεν ακολουθούσαν τη βυζαντινή τεχνοτροπία. Η ζωγραφική τους συνίστατο σε μία άμεση απομίμηση δυτικών προτύπων και ζωγράφιζαν ελαιογραφίες της λεγόμενης ρωσοναζαρινής σχολής. Διακρίνεται από ένα ρεαλισμό σχεδόν φωτογραφικό
όπως επίσης και από μια πολύ επιμελημένη τεχνική που την παρατηρούμε στην προσεκτική απεικόνιση των λεπτομεριών, κάτι που προδίδει το λιγότερο μια πολύ αναπτυγμένη ζωγραφική τεχνική ικανότητα. Το παρεκκλήσι της Καλύβης, αφιερωμένο στον Άγιο Γεώργιο, θεμελιώθηκε τον Οκτώβριο του 1885 και ολοκληρώθηκε τον Μάιο του 1886, σύμφωνα με την μαρμάρινη κτητορική επιγραφή που είναι εντυχισμένη στον νότιο τοίχο του παρεκκλησίου εξωτερικά. Ο περικαλής ούτως ναός του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου συν το συνημένο αγιογραφικό οίκο ανοιγέρθη εκ βάθρων δια δαπάνες της εν Χριστώ αδελφότητος Ιωσαφαίων αγιογράφων συνοδείας γέροντος Ιωάσαφ και Σάρεως εν έτη 1886. Το 1888 τίνοι οι τεχνίτες επένδυσαν με μάρμαρα το δάπεδο του παρεκκλησίου, το οποίο ένα χρόνο πριν είχε εγγενιάσει στις 27 Αυγούστου του 1887 ο επισκεπτόμενος τότε το Άγιον Όρος Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Ιωακήμ ο Τρίτος ο Μεγαλοπρεπής, σύμφωνα με υπέρθυρη μαρμάρινη κτητορική επιγραφή αριστερά και δεξιά της πύλης εισόδου.
έρθει εκ βάθρων ο ιερός τούτος ναός του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου, μετά του περί αυτού ευαγούς οίκου, ιδίης αναλόμαση της ενχώ αδελφότητος των Ιωσαφαίων, ζωγράφων, εν έτη σωτηρίο 1886. Στα αριστερά αναγράφει: «Ετέλεσε δε τα εγγένεια αυτού ο επαρετή και σοφία και κοσμημένος, ο Παναγιώτατος και Θειότατος Οικουμενικός Πατριάρχης, πρώην Κωνσταντινουπόλεως, Κύριος Ιωακήμ ο Τρίτος, κατά την 27 Αυγούστου 1887. Γράφει για το παρεκκλήσι του Αγίου Γεωργίου, αλλά και για την απήχηση που είχε η τέχνη της ζωγραφικής σχολής των Ιωσαφαίων ο μεγάλος λογοτέχνης μας Αλέξανδρος Μωραϊτίδης στο έργο του «Με του βοριά τα κύματα». Ωραιότατος είναι και ο ναός της Καλύβης ταύτης, στολισμένος με έργα επίσημα της αγιορείτικης αυτής σχολής, ιδίως εικόνας της Πολεονίμου Πολιούχου του Άθωνος Παναγίας, οποία εξαιρέτως θαυμάζονται παρόλο των καλλιτεχνών, στολίζουν δε τα προσκυνητάρια και πολλών εν Ελλάδη ναών και τα προσευχητάρια Μητροπολιτών. Κατά το έτος 1880 έως 1886, ότε εκτίζεται ο πρώτος ναός της Καλύβης των Ιωσαφαίων, εργάζεται ως ένας απλούς λιθοξώος, ο κατόπιν ονομαστός Έλλην ζωγράφος, ο Νικηφόρος Λίτρας, ώστις εκεί εργαζόμενος και παρακολουθών συνάμα ως ένας απλούς παρατηρητής τους εν το εργαστηρίο της ζωγραφικής, εργαζομένους νέους υπό την εποπτεία του ιδρυτού της σχολής. Εκεί αισθάνθη εν τη ψυχή του τους πρώτους παλμούς του έρωτος προς την θείαν τέχνη. Εις έπειτα κατέστην ο Μέγας και αθάνατος μυσταγωγός και λάτρης. Εκεί επί μια πέτρας του βράχου καλώς λιανθήσεις δείκνυται ανάγλυπτος ο Άγιος Γεώργιος, έργον του Λίτρα, ώστις κατά τας ώρας της σχολής του διασκέδαζε με την ωραία του τέχνη, αποδιώκον την εκ της μοναξίας και αυτούς τους ασκητάς βασανίζουσαν ακιδεία. Αξιόλογη ήταν και η βιβλιοθήκη της Καλύβης, που περιείχε περί τους 12.000 τόμους εντύπων και περί τους 90 χειρόγραφους κώδικες, που σήμερα φυλάσσονται στη Μεγίστη Λαύρα, μαζί με το επίσης αξιόλογο αρχείο της Καλύβης, που περιέχει την αλληλογραφία αυτής με την Ιερά Κοινότητα, τη Μεγίστη Λαύρα και άλλες αθωνικές μονές, το Πατριαρχείο με τις ελληνικές πολιτικές αρχές και φορείς. Από το φωτογραφικό επίσης εργαστήριο που λειτουργούσε στην Καλύβη στα τέλη του 19ου αιώνα με αρχές του 20ου αιώνα, σώζονται αξιόλογες φωτογραφικές δημιουργίες. Η φιλοξενία της Καλύβης
ήταν και είναι αναπόσπαστο μέρος από την ζωή και την δραστηριότητά της. Επί Ιωσαφαίων ο αριθμός των επισκεπτών ήταν πολύ μεγάλος. Σε Λεύκομα, με εντυπώσεις επιφανών επισκέπτων της Καλύβης του Αγίου Γεωργίου, βρίσκουμε τις υπογραφές μιας πλειάδος επωνύμων αρχιερέων και λοιπών κληρικών, αξιωματούχων, λογίων και λογοτεχνών, οι οποίοι αφού φιλοξενήθηκαν στο εργαστήριο αυτό της αρετής και της τέχνης, αφιέρωσαν τις ευγνώμονες σκέψεις του. Τις φιλοξένης καλλιτέχνες μοναχής Ιωσαφαίης, όπως χαρακτηριστικά τους προσφωνεί το 1896 ο έγκριτος ιστορικός Μανουήλ Γεδεών. Μεγάλη όμως συγκίνηση μας καταλαμβάνει όταν ανάμεσα σε άλλες συναντούμε στο Λεύκομα αυτό και την αφιέρωση του Αγίου Νεκταρίου Πενταπόλεως, του Ενεγίνη, που φιλοξενήθηκε από τους ξακουστούς αυτούς αγιογράφους στις 28 Ιουλίου του 1898. Διαβάζουμε σχετικά: «Της ερημικής ζωή μακαρία εστί θεϊκό έρωτη πτερουμένης, ο Μητροπολίτης Πενταπόλεως Νεκτάριος». Ο προαναφερθής Πατριάρχης Ιωακήμ ο Τρίτος επισκεπτόταν συχνά τα καυσοκαλύβια, αφού το προσφυλές του προσκύνημα ή το ισκίτη των καυσοκαλυβίων κατά τον γέροντα Γαβριήλ Διονυσιάτη. Εδώ έμενε κυρίως στην αρχοντική και φιλόξενη καλύβη των Ιωσαφαίων. Είχε αγαπήσει τη Σκήτη. Πρόσφερε μάλιστα σε αυτήν την οικοδόμηση του σημερινού καλυμάρμαρου ποδονοστασίου του Κυριακού του 1897, ενώ ανακαίνισε το μαγειρίο και την τράπεζα. Έγραφε ένα μήνα πρώτης τελευτής του προς τους αγαπητούς του καυσοκαλυβίτες πατέρες: «Οσιότατε γέρον Κύριε Ιωάννη, προϊστάμενε της αδελφότητος των Ιωσαφαίων, τέκνον αγαπητών της ημών μετριότητος και λυπή εν Κυρίω πανοσιότατη και οσιότατη αδελφή, ευχόμεθα και ευλογούμενοι μας πατρικός. Χθες ανήλθον εις τον οίκον μου δια να κατέλθω αύριον προς αναψυχήν και ανησυχία εργασίων. Ενεθυμήθην δε την σημερινήν πανήγυριν ημών, μεθ' αυτής τα παρεπόμενα, ότι επί σειρά ετών συμπροσευχόμην κατά αυτήν με θυμών εν τη μετέρα καλύβη τους κίνους αυτού της ευσεβίας και της γαλήνης, όπου η τρικυμία των ανθρώπων, παθών και αθλιοτήτων περικαλύπτεται από το όνειρο του Θεού.
ποτέ δε ελισμόνεσα τα ημέρας, τας οποίας διήλθον εν το ιερό ημών σκηνώματι, το συμπεπτυγμένον εις την αγριωτάτην άκραν του Ιερού Βράχου. Αλλά όταν μετέχω εις τας ιεράς ακολουθίας και εις τας αγρυπνίας, τότε κατεξοχήν η ψυχή μου εκχύνεται ολόκληρος προς ημάς, προς την φωλέαν ημών. Καθώς ιούνται τότε το πνεύμα μου προς τα αυτούθου, ούτε προσποιούμε, ούτε υπερβάλλω την πραγματικότητα γράφων τα αυτά. Και ου μόνον τα αυτόθη ιερά είναι αναποσπάστος προσκεκολλημένα εις την διάνοιά μου, αλλά και τα ελάχιστα και τα ευτελέστερα ακόμα. Αλλά είμαι δυστυχής ως προς την ανάμνησή μου αυτήν, ως προς την ιερά αυτήν αδυναμία μου. Εάν ο Κύριος επέτρεπε τούτο, θα έσπευδον εν την πρώτη ευκαιρία και αφορμή να καταφύγω εις τον βράχον ημών ή να παραδώσω το πνεύμα προς τον ύψιστον αυτού, όπου η ψυχή μου έβρενε επί έτη ανακούφισιν και ύψωσιν, όπου το στοιχείο της αμαρτίας εσύδε. Ευχηθείτε να ψάλετε την νεκρόσιμον ακολουθίαν μου εις την κατακόσμητον κόγχην του ναού σας. Ευχηθείτε υπέρ του ταπεινού αδελφού σας, Βαφεοχώριον, ο Κωνσταντινουπόλεως Ιωακήμ ο Τρίτος, εν Χριστώ ευχέτης. Είναι όμως συγκινητικό ότι η στολή στην οποία ένα μήνα προ του θανάτου του ο Πατριάρχης έγραφε στους Ιωσαφαίους ότι δεν μπορούσε να αποσπαστεί από την αδελφότητα και ότι επιθυμούσε να αποθάνει στους κόλπους της. Ελήφθη από τους παραλήπτες της όταν ο επιφανής αποστολέας της είχε ήδη πεθάνει. Μια διαρκής ανάμνηση της αγάπης που έδειχνε ο Πατριάρχης στους πατέρες της Καλύβης είναι μια βαρύτιμη, επισμαλτωμένη φορητή εικόνα του Αγίου Γεωργίου, καλλιτέχνημα της Ακαδημίας της Μόσχας, περιβαλλόμενη από ημιπολίτιμους λίθους που φυλάσσεται στο παρεκκλήσι. Στο κάτω μέρος υπάρχει η επιγραφή «Πατριαρχική Ευλογία». Τι εν τη σκήτη των καυσοκαλυβίων Αγίου Όρους, Άθου, Καλύβη Αγίου Γεωργίου, αδελφότητη Ιωσαφαίων Αγιογράφων Μηνύ Αυγούστου 1912, Οικουμενικός Πατριάρχης Ιωακήμ ο Τρίτος. Στο πρώτο όροφο της Καλύβης οι πατέρες με ιδιαίτερη φροντίδα διατηρούν επισκέψιμο το δωμάτιο στο οποίο εφιλοξενείται ο Πατριάρχης. Alleluia.
τους ευλαβείς προσκυνητές που όχι χωρίς κόπο φθάνουν εδώ, στα πάντερπνα καυσοκαλύβια και στην καλύβη του Αγίου Γεωργίου Ιωσαφαίων, ευχόμαστε ο Κύριος με τις πρεσβείες του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου να ανταποδίδει πλούσια την Θεία Χάρη του.